Open sesame. Α, τόσο σκοτάδι. Μη κουνιέσαι και το χάνει με παιδάκι μου. Θα πεθάω στα γέλια. Τι είναι αυτό? Κράτα χέρι. Δεν μπαίνω. Πες καλέ. Όχι, δεν μπαίνω. Δεν μπαίνω. Αποχωρώ πριν αρχίσω. Πού είναι καλέ αυτά? Τη μυρίζει εδώ. Να βρωμάει, δεν μπαίνω. Έλα σου λέω βρωμάει. Δεν μπαίνω, σου λέω, παιδί μου. Έχεις την τζο. Ευτυχώς που μας έλαβα. Μην κουνιέσαι. Μην κουνιέσαι παιδάκι μου. Ποιος είναι? Καλέ προχώρα λίγο. Παιδί μου, είσαι τρελή. Καλέ, Εσύ προχώρα. Που λες προχώρα. Με ποιον είσαι, με μένα ή με τους άλλους? Παιδάκι μου, πού πας? Άμα μας χώρισε. Λοιπόν, ωραία, τώρα θα τον βρω τον Τρίφωνα εγώ. Όχι, όχι, δεν το βάζω εγώ το χέρι μέσα. Όχι, δεν μπορώ να το βάλω. Πού είσαι? Σαν τους χαζούς θα καθόμαστε τώρα. Να κάτσουμε σαν τους χαζούς, δεν μπαίνω. Μιλάμε για τρελό σκοτάδι, έτσι. Δεν το περίμενα έτσι. Χριστίνα, δεν μπορώ. Τι θα κάνουμε? Σταμάτα να ουρλιάζεις. Βρες αυτό το πράγμα. Φοβάμαι να το βάλω το χέρι μέσα. Βάλ το κούκλα μου να τελειώνουμε. Και δεν είσαι εκεί. Χριστίνα, τι με πιάνει? Έλα, κοίτα. Αχ, σταμάτα, δεν μπορώ, δεν μπορώ. Να σου πω. Βάλ το χέρι μέσα, παιδί μου. Ναι. Παναγία μου. Δεν μπορώ, δεν μπορώ. Έλα, δεν είναι ο Ηλίας μέσα, πιάσε. Γιατί? Κότα είναι? Κλου, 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 κλου. Να σου πω κάτι. Τι κάνα, πού είσαι? Εδώ είμαι ακόμα εγώ. Την έπιασες? Όχι. Κάνε κουράγιο, Τρίφωνα, πιάστη. Α, Παναγία μου! Φοβάμαι να το πιάσω. Χριστίνα, έλα, το πιάσα. Πού είσαι? Έλα. Κάτσε, περίμενε, θα κατουρηθώ. Ναι, εγώ είμαι πίσω από μια γυάλα Είναι βασικά. πολύ Όχι, συμπαθητικό. τι είναι αυτό? Είναι Πού είσαι? συμπαθέστατο. Με είναι βλέπεις? Κάτι σαν Έχω- κοτούλα είναι, μην αγχώνεσαι. Είχε την άρτα. Τέτοια ακούς. Έλα, Έχω απλώσει χέρια. Εδώ, περίμενε. Λοιπόν, πρώτα πιάσε εμένα. Πού είσαι? Πιάσε λίγο πιο κάτω. πιάνω? Τίποτα, κοτούλα είναι. Πιάστη όπως την πιάνω Ναι. εγώ. Έτσι εδώ. Καλή είναι, είναι καλή. Μην την τρομάζεις. Είναι καλή, είναι συμπαθέστατη. Ναι. Συμπαθέστατη. Αχ, Θεέ μου, Κοτούλα, το ελπίζω να ζωντανό. είναι κοτούλα. Έτσι μία. Έλα. Την έβαλες? Ναι. Εδώ είμαι, εντάξει. Ναι, ναι, ναι. Φέρ το ένα χέρι, εδώ. Εδώ, παιδί μου, εδώ, στο χέρι, μπράβο. Και το άλλο, εντάξει. Ωραία. Το πιασες? Ναι. Άιντε, αριστερά, ευθεία, για να βρούμε τη γυάλα. Κουμπάς καμιά γυάλα? Τίποτα. Τίποτα? Τίποτα. Πού είσαι, παιδί μου? Παναγία. Ε? Δεν βλέπω παιδιά. Τι να σου κάνω? Τι είναι αυτό ρε παιδιά που κρατάω τώρα? Αυτό τώρα... Δεν είναι κάτι που δεν έχεις ξαναπιάσει, σαν πουλί μου φάνηκε.